Στο σημερινό βίντεο θα συνεχίσουμε κατά έναν τρόπο το θέμα που ανοίξαμε την προηγούμενη εβδομάδα σχετικά με τις καταδίκες της Ελλάδας στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο. Υπήρξε μεγάλο ενδιαφέρον για αυτό το ζήτημα και δικαίως, αφού από την έρευνα προέκυψαν κάποιες αν μη τι άλλο ενδιαφέρουσες πληροφορίες, οπότε όπως προτείνατε πολλοί από εσάς και στα σχόλια, σήμερα θα δούμε τις καταδίκες της χώρας μας σε ένα ακόμη διεθνές δικαστήριο, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Πριν ξεκινήσουμε όμως να δούμε λίγο τι είναι αυτό. Βασικά δεν πρέπει να το συγχαίουμε με το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο που είπαμε την προηγούμενη φορά, το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης δηλαδή, που είναι όργανο της Ένωσης και εξετάζει την εφαρμογή του ευρωπαϊκού δικαίου. Καθαρό και εξάστερο. Το Δικαστήριο για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα όμως που συζητάμε σήμερα είναι ένα όργανο που δικάζει υποθέσεις σχετικές μόνο με τα ανθρώπινα δικαιώματα βάσει της Ευρωπαϊκής Σύμβασης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου, η οποία υιοθετήθηκε από το Συμβούλιο της Ευρώπης το 1950. Είναι δηλαδή ένα ξεχωριστό δικαστήριο που ασχολείται με διαφορετικά θέματα και εδρεύει στο Στρασβούργο. Αφού είπαμε λοιπόν τα βασικά, πάμε αμέσως να μπούμε στο ψητό. Σήμερα δεν θα σας περιγράψω τις υποθέσεις κατά έτος όπως το προηγούμενο βίντεο, γιατί πρέπει να ξέρετε ότι στο δικαστήριο αυτό δεν προσφεύγουν μόνο κρατικοί φορείς ή ευρωπαϊκά όργανα, αλλά μπορεί να προσφύγει οποιοσδήποτε πολίτης. Ναι, και εσείς και εγώ και όλοι, εφόσον έχει εξαντλήσει όλα τα ένδικα μέσα της χώρας του. Οπότε το πλήθος των υποθέσεων είναι τέτοιο που αν το πήγαινα κατά έτος για την τελευταία δεκαετία θα με προλάβαινε άνετα η συνταξιοδότηση. Αυτό που θα κάνουμε λοιπόν είναι να σας παραθέσω μερικές σημαντικές καταδίκες των τελευταίων 10, 12 ή και παραπάνω ετών που επηρεάζουν με κάποιο τρόπο ολόκληρη τη χώρα, παραβλέποντας ας πούμε την προσφυγή της Κυραμαρίτσας για ένα πρόστιμο λόγω του αυθαιρέτου της στον Οροπό κλπ. Επίσης θα σας δείξω μερικά πολύ εντυπωσιακά στατιστικά από την ίδρυση του δικαστηρίου το 1959 μέχρι και το 2022 για να διαπιστώσουμε τη θέση της χώρας μας σε αυτό το θέμα στο ευρύτερο ευρωπαϊκό περιβάλλον. Οπότε πάρτε θέσεις και φύγαμε. Ξεκινάμε με λίγες καταδίκες για τις οποίες, όπως αναφέρει το δικαστήριο, η Ελλάδα τελικά τροποποίησε το νομικό της πλαίσιο και συμμορφώθηκε με τις αποφάσεις. Η πρώτη υπόθεση είναι εκείνη του γνωστού δημοσιογράφου Γρηγόρη Βαλιανάτου και άλλων κατά της Ελλάδας το 2013. Η υπόθεση αφορούσε το Σύμφωνο Συμβίωσης στην Ελλάδα που εισήχθη το 2008 με νόμο που είχε τον τίτλο «Αλλαγές ως προς την οικογένεια, τα παιδιά και την κοινωνία». Οι προσφεύγοντες ισχυρίστηκαν ότι ο νόμος αυτός προέβλεπε τη δυνατότητα σύναψης συμφώνου συμβίωσης μόνο για τα ετερόφιλα ζευγάρια, αποκλείοντας έτσι αυτομάτως τα ομόφυλα από το πεδίο εφαρμογής του. Το δικαστήριο αποφάσισε ότι η Ελλάδα παραβίασε το άρθρο 14 της Σύμβασης που απαγορεύει τις αθέμητες διακρίσεις και το άρθρο 8 που θεμελιώνει το δικαίωμα στο σεβασμό της ιδιωτικής και οικογενειακής ζωής. Κάπως έτσι η χώρα μας άλλαξε τελικά τον νόμο και συμμορφώθηκε μερικά χρόνια μετά. Η δεύτερη καταδίκη ήταν για την υπόθεση του κυρίου Θλιμμένου εναντίον της Ελλάδας, επειδή ο κύριος αυτός ήταν μάρτυρας του Ιαχωβά και το κράτος αρνήθηκε να τον διορίσει στη θέση εγκεκριμένου λογιστή εξαιτίας της καταδίκης του για ανυποταξία μετά από άρνησή του να υπηρετήσει τη στρατιωτική του θητεία. Το δικαστήριο αποφάσισε ότι η Ελλάδα παραβίασε ξανά το άρθρο που απαγορεύει τις αθέμητες διακρίσεις, αλλά και το δικαίωμα στην ελευθερία της σκέψης, της συνείδησης και της θρησκείας, με το σκεπτικό ότι θα μπορούσε να υπηρετήσει ο κύριος αυτός τη θητεία του με κάποιον άλλον συμβατό τρόπο. Μετά από αυτή την καταδίκη που είναι πιο παλιά, είναι του 2000, η Ελλάδα σε νέες προκηρύξεις συμμορφώθηκε μερικώς με την απόφαση. Στη συνέχεια πάμε σε δύο καταδίκες από τις προσφυγές των Μαρτζακλή και Σάβα Ξηρού το 2015 και 2010 αντίστοιχα εναντίον της Ελλάδας για τις συνθήκες κράτησής τους και την ανεπαρκή ιατρική φροντίδα. Κρίθηκε ότι η Ελλάδα παραβίασε το άρθρο 3 σχετικά με την απάνθρωπη ή εξευτελιστική μεταχείριση και αποφάσισε και μια συμβολική αποζημίωση 1.000 ευρώ για ηθικές βλάβες. Μην σας κάνουν εντύπωση αυτά, οι καταδίκες για τις συνθήκες κράτησης και λοιπά θέματα γύρω από τις φυλακές είναι πάρα πολλές, απλά διάλεξα μια-δυο που πήραν περισσότερη δημοσιότητα. Έπειτα από αυτό, η Ελλάδα δεν έκανε πολλά για να συμμορφωθεί και συνεχίζει να συλλέγει καταδίκες και να πληρώνει χιλιάρικα σχεδόν σε όποιον προλάβει να προσφύγει για αυτό το θέμα. Παρακάτω πάμε στην υπόθεση του 2011 ενός καθηγητή πανεπιστημίου και πρέσβη της Ελλάδας στο Συμβούλιο της Ευρώπης εναντίον της χώρας μας. Η υπόθεση αφορούσε τα δημόσια σχόλια του ίδιου του τότε Έλληνα Πρωθυπουργού και δύο υπουργών για μια ποινική υπόθεση εναντίον του, η οποία ήταν ακόμη εκκρεμής στο στάδιο της έφεσης. Η Ελλάδα φυσικά καταδικάστηκε για παράβαση 2 άρθρων σχετικά με το δικαίωμα σε δίκαιη δίκη. Τέλος, πάμε σε μια καταδίκη του 2000 από την προσφυγή του συγχωρεμένου του τέως Βασιλιά Κωνσταντίνου εναντίον της Ελλάδας που αφορούσε το ιδιοκτησιακό καθεστώς των ακινήτων του ελληνικού στέμματος.
Η χώρα μας καταδικάστηκε για παράβαση του άρθρου 1 που προβλέπει το δικαίωμα στην ιδιοκτησία και επιδίκασε αποζημίωση 13,7 εκατομμυρίων ευρώ, τα οποία και πληρώθηκαν τελικά στον τέος βασιλιά από την Δόια Χαρνών και ύστερα ο βασιλιάς τα έδωσε για τη δημιουργία του Ιδρύματος Άννα Μαρία το 2003. Και αφού τα είπαμε όλα αυτά, εννοείται όμως ότι υπάρχουν εκατοντάδες καταδίκες ακόμα, πάμε στο πιο εντυπωσιακό θέμα της ημέρας, αυτό της σύγκρισης με τις άλλες χώρες μέλη του Συμβουλίου της Ευρώπης. Η Ελλάδα από το 1959 μέχρι το 2022 έχει 969 καταδίκες, σε καθεμιά από τις οποίες βρέθηκε τουλάχιστον μία παραβίαση κάποιου άρθρου. Πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στις άλλες χώρες. Και επειδή στο προηγούμενο βίντεο έκανα μία σύγκριση με το Βέλγιο που σε κάποιους δεν άρεσε και ήθελα να διαλέξω κάποια άλλη χώρα και δεν ξέρω τι, σήμερα ας το πάω αλλιώς. Θα σας πω ποιες από τις 47 χώρες του Συμβουλίου της Ευρώπης έχουν περισσότερες καταδίκες από εμάς. Αυτές οι χώρες είναι η Πολωνία με 1057, η Ρουμανία με 1541, η Ουκρανία με 1800, η Ιταλία με 1915, η Ρωσία με 3317 και νικήτρια πια άλλη η Τουρκία με 3458. Να αναφέρω επίσης ότι όλες αυτές οι χώρες με χειρότερη επίδοση από εμάς έχουν από διπλάσιο μέχρι οχταπλάσιο πληθυσμό, αν αυτό το στοιχείο σας χρησιμεύει σε κάτι. Επιπλέον, εντελώς πληροφοριακά, να αναφέρω ότι οι κακοί πλούσιοι απικιοκράτες Ολλανδοί έχουν 98 μόλις καταδίκες, οι πλούσιοι αντίχρηστοι Vikings, οι Νορβηγοί, οι Δανείοι και οι Σουηδοί έχουν 45, 22 και 62 αντίστοιχα, ενώ οι Γερμαναράδες που λένε κάποιοι του 4ου Ράιχ κλπ. Έχουν μόλις 202 καταδίκες. Προσοχή τώρα, εγώ τα λέω λίγο χιουμοριστικά όλα αυτά, αλλά πρέπει να λάβετε υπόψη αυτό που είπαμε πριν. Ότι δικαίωμα προσφυγής στο Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου έχουν όλοι όσοι έχουν εξαντλήσει όλα τα ένδικα μέσα στις χώρες τους. Επομένως, αυτά τα πολύ μικρά νούμερα στις καταδίκες των υπόλοιπων ευρωπαϊκών χωρών, συνήθως με πολύ μεγαλύτερο πληθυσμό από εμάς, μπορούν να σημαίνουν δύο πράγματα. Είτε ότι πράγματι η χώρα μας καταπατά πολύ περισσότερο τα ανθρώπινα δικαιώματα, είτε ότι στις άλλες χώρες τα δικαιώματα καταπατούνται σε παρόμοιο βαθμό, αλλά οι άνθρωποι βρίσκουν το δίκιο τους στα εσωτερικά δικαστήρια και δεν χρειάζεται να απευθυνθούν στο ευρωπαϊκό. Και ξέρετε κάτι, δυσκολεύομαι να αποφασίσω ποιο από τα δύο είναι το χειρότερο. Κάπου εδώ και το σημερινό βίντεο φτάνει σιγά σιγά προς το τέλος του. Θα ήθελα πολύ να ακούσω και τη δική σας άποψη στα σχόλια σχετικά με αυτό το θέμα και φυσικά οποιαδήποτε πρόταση για μελλοντικά βίντεο είναι κάτι παραπάνω από ευπρόσδεκτη. Επίσης, αν σας αρέσει η δουλειά που γίνεται σε αυτό το κανάλι και πιστέψτε με απαιτεί πολύ χρόνο και θέλετε να μας υποστηρίξετε, κάντε μια βόλτα στο κουτί της περιγραφής από κάτω και εκεί θα βρείτε πολλούς τρόπους. Μην ξεχνάτε επίσης την ιστοσελίδα μας όπου μπορείτε να βρείτε πολλά ενδιαφέροντα άρθρα, πλέον και από ανεξάρτητους αρθρογράφους και τα social media για να τα λέμε πιο άμεσα. Αυτά για την ώρα, σας χαιρετώ και τα λέμε όπως πάντα στο επόμενο επεισόδιο.